πούμε κανένα στοράκι. Λοιπόν, πότε γνωριστήκαμε? Περίμενε καλέ. Παπαπα. Πάθαμε βρε παιδιά, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι μου. Σήμερα θα σας κάνουμε ένα Q&A γνωριμίας με τον Δημήτρη. Νομίζω επειδή στα περισσότερα βιντεάκια είμαι ξενέρωτης, πρέπει να το διατηρήσω. Αλήθεια, έτσι είναι. Ναι, και θα ξεκινήσω λέγοντας ότι εδώ έχει σοκολάτα. Τώρα έφυγε. Ακόμα εκείνη. Βλέπεις που λέω αλήθεια. Νωρίτερα δεν μπορείς να το πεις, έπρεπε να παίζει η κάμερα. Ξεκίνα να το προμάστορα. Ναι. Λοιπόν, μετά από πόσα χρόνια σχέσεις παντρευτήκατε, να σας ζήσει ο Αρσενάκος, είστε τέλειοι, σας αγαπώ. Θα τους πεις τι θα κάνουμε. Ξεκίνησα λέγοντας ένα Q&A. Τι σημαίνει αυτό? Ήταν μια νύχτα, εντάξει, την πέτυχα στο δρόμο, αυτά. Δημήτρη! Πάμε να ξεκινήσουμε! Ξανά! Μετά από πόσα χρόνια παντρευτήκαμε? Μετά από 2 χρόνια. Στον τρίτο χρόνο δεν παντρευτήκαμε. Εγώ την πρόταση την έκανα στα 2 χρόνια. Ναι. Και ο γάμος έγινε στον τρίτο. Ναι. Έπρεπε λίγο να προετοιμαστούμε. Μπαμ, θα κάναμε και το γάμο. Μπαμ. Μετά από 3 χρόνια. Έτσι. Να πω από τώρα πώς γνωριστήκαμε. Πιο μετά. Μείνετε για να μάθετε πώς γνωριστήκαμε. Γιατί υπήρχαν πολλές συναντήσεις πριν γνωριστούμε. Γιατί αν δεν το μάθετε αυτό. Μπουμ, τι κάνετε δηλαδή. Λες βασίκλας. Πώς κατάφερνες να βλέπεις τον Δημήτρη και να βγαίνετε χωρίς να το καταλαβαίνουν οι γονείς σου? Δεν υπήρχε αυτό το σενάριο. Πάντα ήξεραν οι γονείς μου με ποιον θα βγω, τι ώρα θα βγω και τι ώρα θα γυρίσω. Με τους γονείς μου τα πάμε πάρα πολύ καλά. Οπότε ήμασταν σαν φίλοι από πάντα και δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα να πω πού βγαίνω και με ποιον. Μήνυμα προς τους γονείς. Το ότι ο γιος σου, η κόρη σου, κατά πάση πιθανότητα κάποια στιγμή θα βγει με κάποιον κάποια, είναι κάτι το οποίο είναι φυσιολογικό. Να κάνεις τον άλλον την άλλη να νιώθει φόβο και απόμακρος από σένα είναι σίγουρα χειρότερο από το να ξέρεις που πάει και τι κάνει. Το με ποιον θα βγει ακριβώς κλπ. Θα πρέπει να έχεις προετοιμάσει πολύ καλά το γιο σου, την κόρη σου, να ξέρει τι υπάρχει εκεί έξω. Έτσι ακριβώς, καλά τα λέει ο σύζυγος. Και μακάρι να καταφέρουμε κι εμείς να γίνουμε τέτοιοι γονείς. Πώς σε πλησίαζε ο Δημήτρης, τι σου είπε? Λοιπόν, εκείνη τη μέρα ήταν σαν να μου πήρε βιογραφικό. Μέσα σε 5 λεπτά μου έκανε ό,τι ερωτήσεις δεν μου έχει κάνει άνθρωπος. Τι είπαν οι γονείς σου όταν τους γνώρισες τον Δημήτρη? Οι γονείς μου είπαν ότι φαίνεται πολύ καλό παιδί. Δίκιο είχαν οι άνθρωποι. Τους άρεσε πάρα πολύ σαν προσωπικότητα. Τους φάνηκε χαλαρός, πολύ μετρημένος. Προφανώς, αφού εγώ ζήτησα να τους γνωρίσω. Νάτος ο μάγκας. Γιατί πρώτο πράγμα που τους είπα ήταν άντε. Μετά από ούτε ένα μήνα μου λέει πότε θα γνωρίσεις τους γονείς σου. Εγώ καταχάρηκα εκείνη την ώρα. Δεν φαντάστηκα ότι τόσο νωρίς θα ήθελε να γνωρίσει τους γονείς μου. Καλά, εντάξει, ήταν και special έτσι, δηλαδή δεν ήταν όποια υπήρχε. Πάμε να γνωρίσουμε τους γονείς σου. Special. Είσαι special. Α, ναι, και πολύ φάση είχε όταν εγώ γνώρισα τους γονείς σου. Τι θυμάσαι αυτή την περίπτωση? Όχι. Πάμε στο σπίτι και ο μπαμπάς του με λέει: βιογραφικό έφερες? Α, ναι. Δεν το βλέπω εδώ, τα χαρτιά. Πού είναι τα χαρτιά? Έτσι ήρθες? Από την πρώτη στιγμή έδειξε χιούμορ και χαλάρωσε κάπως με αυτό. Γιατί όσο να είναι, θα υπάρχει και λίγο άγχος. Εγώ δεν είχα καθόλου. Πώς αποφασίσατε να κάνετε παιδί? Ξυπνήσαμε μια μέρα. Ρες φυσικά. Δεν κάνουμε και ένα παιδί. Είχαμε μία σειρά στο μυαλό μας το πώς θα κάνουμε τα πράγματα. Παντρευτήκαμε, πήγαμε το ταξίδι στα Ιερουσάλημα έτσι που θέλαμε. Μετά είπαμε ότι θα θέλουμε να ξεκινήσουμε προσπάθειες για να κάνουμε τον Αρσενούλη. Και τα καταφέραμε. Πώς ήταν η πρώτη μέρα μετά το γάμο σας? Είστε τέλειοι. Επειδή έμεινε ενοικιάστρια στο σπίτι μας, δεν μπορούσαμε να μπούμε στο σπίτι μας εκείνη τη μέρα. Οπότε πήγαμε και νοικιάσαμε ένα Airbnb. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Παραγγείλαμε απευθείας. Το βράδυ μετά το γάμο, επειδή όταν ήμασταν στο γάμο δεν μπορέσαμε να φάμε. Οπότε μετά, όταν γυρίσαμε σπίτι, πεθαίναμε της πείνας. Φάγαμε 3-4 τα ξημερώματα. Cool. Ποιος έκανε την πρώτη κίνηση? Εγώ. Ποια ήταν η πρώτη σου εντύπωση όταν τον είδες πρώτη φορά? Άντε πες. Ήταν πολύ αστεία γενικότερα η αντίδραση, κυρίως μετά. Είχα ένα συμμαθητή που λέτε. Έκανε και αυτός παρκούρ. Βαρετή. Όχι, ναι. Και μου είχε πει ότι θα πάει στη Σαντορίνη για να διαγωνιστεί και να τον δώσει στην τηλεόραση. Και ανοίγω εγώ την τηλεόραση για να τον δω, δεν τον βλέπω πουθενά. Πω απογοήτευση εγώ, γιατί λέω δεν είδα το συμμαθητή μου στην τηλεόραση τελικά. Και βλέπω μία του Δημήτρη που κερδίζει. Και λέω εντάξει, τουλάχιστον κέρδισε Έλληνας, κάτι κι αυτό. Να είσαι καλά. Οπότε κάπως έτσι ήταν η πρώτη εντύπωση. Δεν ήξερα καλά. Και πες και από κοντά. Όταν σε είδα live, λοιπόν. Κουστιάστο. Περπατάω εγώ με μία φίλη μου. Βλέπουμε εκείνο το συμμαθητή μας και τον Δημήτρη μαζί. Και λέω: α, να, αυτός ο συμμαθητής μας είναι εκεί. Και λέει: ναι, είναι και με τον DK. Λέω: ποιος είναι αυτός? Μου λέει: είναι παγκόσμιος πρωταθλητής σε παρκούρ. Λέω: οκ, κοίτα μπροστά. Μπορεί να είναι καμιά ψωνάρα. Λέω: μην κοιτάς καθόλου κατά εκεί. Πού να ήξερα. Ότι όντως ήταν ψωνά. Μη κρίνεις πριν γνωρίσεις καλά τον άλλον. Πώς σκεφτήκατε να παντρευτείτε και να κάνετε το παιδί να σας ζήσει πάντα γερό και δυνατό? Πώς σκεφτήκαμε να παντρευτούμε, το παιδί το είπαμε. Δεν ήμασταν τις περιπτώσεις ανθρώπων που είναι 10-15 χρόνια μαζί και δεν παίρνουν αυτή την απόφαση και μετά οι περισσότεροι χωρίζουν. Βέβαια, σε εμάς δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Δημήτρη, Να συζήσεις, να κάνεις, να ράνεις για να. Λίγο ρίσκο είναι όλη η υπόθεση γενικότερα στη ζωή σου. Δηλαδή δεν πρέπει να μακρηγορείς τόσο πολύ. Ρίσκο. Ναι, ρίσκο. Ένα ρίσκο είμαι για σένα. Δεν εννοούσα αυτό! Εγώ δεν ρίσκαρα καθόλου. Ρίσκο.
Όταν είσαι με κάποιον κάθε μέρα, ξέρω εγώ, φεύγεις από το σπίτι και παρόλα αυτά σου λείπει, κάτι πάει να πει. Δηλαδή, εμείς λείπαμε ο ένας τον άλλον και σήμερα, όταν φεύγουμε, λείπουμε. Από την πρώτη στιγμή λείπει ο ένας τον άλλον. Ναι, είναι πολύ ωραίο αυτό το συναίσθημα. Βγαίνεις από το δωμάτιο και λείπεις ο ένας τον άλλον. Δηλαδή, το διανοείστε, δεν πίστευα στη ζωή μου ότι ξέρεις, θα φύγω από το σπίτι και θα μου λείπει. Και δεν μιλάω τώρα για μια φορά, μιλάω για κάθε φορά. Δεν μπορώ. Γιατί παιδί μου τώρα σε κοίμησα. Το κοίμησα λοιπόν. Απαντήσαμε στο πώς σκεφτήκαμε να παντρευτούμε. Ναι. Πώς? Γιατί σ' άρεσε και σ' αρέσει ο Δημήτρης. By the way, είστε τέλειοι. Είναι δυνατόν. Πώς γίνεται να μην δέσω. Για πες. Από την πρώτη στιγμή μου άρεσε ο Δημήτρης, γιατί ήταν πάρα πολύ γλυκούλης. Θυμηθείτε τι είπε πριν λίγο. Γίνε μπροστά μου πως είναι καμιά ψωνάρα. Ναι, εντάξει, από την πρώτη στιγμή που βγήκαμε πραγματικό ραντεβού. Okay. Αυτό που με έκανε πάρα πολύ εντύπωση ήταν ο τρόπος που με κοιτούσε στα μάτια. Δηλαδή, σε κοιτάει μέσα στα μάτια. Δεν να με κοιτάει δηλαδή. Μου άρεσε υπερβολικά πολύ που ήταν έτσι τόσο πολύ με την εκκλησία. Μέχρι και στο πρώτο ραντεβού, δηλαδή μου ανέφερε ότι είχε πνευματικό. Και ενώ εγώ τότε ούτε πήγαινα τόσο συχνά, πίστευα, αλλά δεν έκανα όλα αυτά που κάνουμε τώρα, ας πούμε. Και μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση, γιατί πρώτη φορά είχα συναντήσει αγόρι που πραγματικά να δίνει σημασία στη θρησκεία. Δεν είναι το κομμάτι της εκκλησίας όν και καλά, ότι πάει στην εκκλησία, είναι καλός άνθρωπος. Όχι. Αυτό είναι μια προσπάθεια. Το όλο υπόλοιπο είναι που παίζει ρόλο. Όταν λοιπόν δύο άνθρωποι έχουν τα ίδια, πιστεύω, στη δική μας περίπτωση, ορθοδοξία, είτε λέγεται κάπως αλλιώς, τόσο πιο μεγάλες είναι οι πιθανότητες να είστε μαζί, να πιστεύετε τα ίδια πράγματα και να μην κάνει ο ένας κάτι κακό απέναντι στον άλλον. Είχα περίπτωση στο παρελθόν που δεν πίστευε και είχα θέματα εμπιστοσύνης, θέματα ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και όταν μιλούσα εγώ με αυτό το λόγο του Θεού, από το ένα έμπαινε, από το άλλο έβγαινε. Όλα πήγαιναν χάλια. Συμφωνώ, ακριβώς στην ίδια περίπτωση. Ενώ με την Αλεξάνδρα δεν μπήκα καν ποτέ σε θέμα συζήτησης μαζί της με αυτό. Το να πιστεύετε και οι δύο το ίδιο πράγμα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στην εμπιστοσύνη. Και η εμπιστοσύνη είναι ένας από τους 4 βασικούς κλάδους που υπάρχει σε μια σχέση. Θα μας πληρώσουν που τους δίνω tips. Άντε, αυτό σε ερωτεύτηκε κατευθείαν και λογικό. Εσύ μετά από πόσο καιρό? Από πολύ νωρίς τον ερωτεύτηκα. Μου άρεσαν πάρα πολύ τα χαρακτηριστικά του γενικότερα. Τα χαρακτηριστικά του χαρακτήρα του μου άρεσαν. Εγώ το σκέφτηκα μετά από 1 μήνα. Ήδη το ένιωθα, αλλά λέω ασυσιασμός θα είναι, νωρίς είναι, αλλά ήταν έρωτα. Άντε, παρακάτω. Φανταζόσουν να είσαι με τον Δημήτρη και να έχεις ένα παιδί σε τόσο μικρή ηλικία? Λοιπόν, φανταζόμουν να είμαι με τον Δημήτρη 1 μήνα μετά από τότε που το φτιάξαμε. Μετά από 1 μήνα, λέω τη μαμά μου να ξέρεις, αυτό θα τον παντρευτώ, να είσαι σίγουρη. Είχα δίκιο. Και αν είχαμε φανταστεί να κάνουμε σε τόσο μικρή ηλικία παιδί, ναι. Άντε, να τους πω και μια ιστορία. Γιατί πλέον, ας πούμε, άμα θα πει σε κάποιον, άντε και στα δικά σου, είτε σοβαρά είτε για πλάκα. Οι περισσότεροι θα κάνουν. Οι περισσότεροι ακριβώς. Ρε, φύγε από εδώ, ρε. Ένα πράγμα δεν μπορούν να καταλάβουν και αυτό είναι ότι όσο πιο μεγάλος κάνεις παιδί και οικογένεια και τέτοια, τόσο πιο δύσκολα γίνονται όλα. Γιατί υπομονή, το νούμερο 1 πράγμα. Δεν μου αρέσει η λογική του περιμένω γιατί θέλω να ζήσω τη ζωή μου. Ποιος σου είπε ότι με το άλλο σου μισό δεν θα ζήσεις τη ζωή σου? Αν είναι ο σωστός και η σωστή, θα σε αφήνουν να κάνεις αυτά που θέλεις να ζήσεις. Θες να πας ταξίδια, θα σε αφήνουν. Θες να κάνεις το ένα, θες να κάνεις το άλλο. Δηλαδή είναι και αυτό που ψάχνεις να βρεις στην τελική. Και μπορεί να τα κάνετε και μαζί. Και ακόμα πιο ωραία είναι το μαζί. Με ρωτάνε εδώ άμα είχα αγόρι πριν το Δημήτρη. Ναι, χαίρομαι πολύ. Πώς έκανες την πρόταση γάμου? Είπα, θες να παντρευτείς. Έλα ρε! Εδώ δεν έχουμε πει καν το πώς γνωριστήκαμε. Πάμε στο πώς γνωριστήκαμε, ήρθε η μεγάλη στιγμή. Αφήνουμε κάτω τα πράγματα. Δεν είναι τυχαίο που εγώ κρατάω το Stitch και εσύ το άνιμε. Γι' αυτό με έβαζε το κρατάω. Ήμουνα με ένα φίλο μου τέλος πάντων ένα βράδυ, την είχα πετύχει στην πλατεία. Εγώ τότε είχα κοπέλα, δεν της έδωσα σημασία καθόλου. Ένα γεια. Μετά σε ένα μπαρίσταρτ ακριβώς το ίδιο πράγμα, της ξαναείδα κλπ. Είπαμε και ένα αστείο. Είχαμε ένα κοινό γνωστό, το φίλο μου το Silver. Μέχρι σήμερα παίζουμε CSGO. Φτάνουμε σε ένα σημείο που βγαίνω με έναν άλλο φίλο μου εγώ. Πηγαίνουμε μια βόλτα και ακριβώς ευθεία ήταν η πλατεία της Ηλιούπολης, η οποία είχε ένα μαγαζί το οποίο όποτε περνούσα από μπροστά ερχόντουσαν full άτομα και μιλούσαμε πόσες ώρες. Έχανα πάρα πολύ χρόνο στο μπλα μπλα. Οπότε του λέω στρίψε από εδώ, λέω, για να μην γίνει αυτός ο χαμός. Και στρίβω. Σε ένα στενό, ό,τι να είναι κατάμαυρο με ένα φως. Μένα πάλι μου άρεσε να πηγαίνω κυρίως από κεντρικούς δρόμους, αλλά ήμουν με ένα φίλο μου τέλος πάντων και έτυχε ο δρόμος μας να πάει από εκεί. Και έτσι όπως περπατάμε, τους συναντάμε. Και είχες πει πάλι, τι σε τέτοιο στενό, τι ήρθαμε. Σκεφτόμουν από μέσα μου, λέω τι πήγαμε τώρα σε στενό, αφού δεν μου αρέσουν τα στενά. Τέλος πάντων. Πηγαίνουμε εκεί πέρα, εγώ είμαι με το φίλο μου ο Δημήτρης με το δικό του. Έτσι πως συναντιόμαστε, οι φίλοι μας γνωριζόντουσαν και ξεκίνησαν να μιλάνε. Και μετά και ο Δημήτρης μου λέει ότι
σε θυμάμαι, σένα είχαμε βρεθεί εκεί και εκεί. Και μετά ξεκίνησε. Και με πήρε βιογραφικό. Έκανα καμιά. Πήρε. Πώς είσαι, πώς σε κάνουνε, πώς σε λένε, πώς σε. Τα πάντα, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, σε 5 λεπτά τα είχα ρωτήσει όλα. Και μετά τέλος πάντων φεύγουμε από εκεί. Και έχω εγώ στο μυαλό μου του, για να με ρώτησε τόσα πολλά πράγματα, μάλλον του άρεσαν. Και περίμενα να δω τι θα γίνει. Γιατί δεν είχε ζητήσει το τηλέφωνο. Και μετά από 2 μέρες, νομίζω, βλέπω στο Facebook ένα μηνυματάκι. Εγώ μόλις είχα βγει από μια σχέση 3+ χρόνια. Και αυτό που σκεφτόμουν ήταν ότι εννοείται ότι μόλις βγαίνεις από μια τέτοια σχέση δεν θες να μπει σε άλλη. Θες να χαλαρώσεις, θες να ξεχαστείς, θες πολλά. Και έχει περάσει ένας μήνας. Μόλις γίνεται αυτό το πράγμα, εγώ σκέφτομαι. Είμαι εγώ, λέω, για σχέση πάλι. Και λέω να στείλω, να μην στείλω. Και λέω θα στείλω, γιατί άμα δεν στείλω, θα στείλει άλλος. Και έτσι έστειλα. Συμπέρασμα, άμα θέλουμε και 5 πράγματα. Νιώθω έτσι μεγάλο λέγοντας αυτό. Το συμπέρασμα. Το συμπέρασμα είναι ότι να μην μασάτε να κάνετε μια κίνηση, άμα νιώθετε ότι είναι σωστή. Ναι, έτσι γνωριστήκαμε. Τι είναι η επόμενη, είναι πως έκανα πρώτα σιγά μου. Λοιπόν, πάμε λίγο. 28 Μαΐου 2022 παντρευτήκαμε. 27 Μαΐου 2021 είχαμε αραβωνιαστεί. Το 21 αραβωνιαστήκαμε. Πότε σε έκανα εγώ την πρόταση? Στον ένα χρόνο. 1η Ιανουαρίου του 21. 1,5 χρόνο μετά, ας πούμε. Πριν μου κάνει την πρόταση γάμου, προηγήθηκαν κάποια πράγματα. Έτυχε ένας άλλος φίλος του να έχει αραβωνιαστεί και αυτά και να παίρνει στη φίλη του μονόπετρο. Και εγώ να είμαι σε φάση, κάτσε να του στέλνω στο περίπου τι θα ήθελα όταν θα γίνει αυτό. Καμία σχέση βέβαια το δαχτυλίδι με αυτά που του έστελνα. Δεν περίμενα να βρει τόσο πετυχημένα κάτι άλλο που θα μου άρεσε. Το δαχτυλίδι μου έχει μια χιονονιφάδα πάνω. Γιατί εγώ τρελαίναμε για χιόνια. Παρόλο που τα μισή μου πήρε χιονονιφάδα. Λοιπόν, ήταν κοντά τα γενέθλιά μου 10 Δεκεμβρίου και ήμουν σε φάση. Νομίζω ότι τώρα θα μου κάνει η πρόταση γάμου. Δεν μου κάνει πρόταση γάμου. Πηγαίνουμε εκεί, ετοιμαζόμαστε, γνωριζόνται και οι γονείς μας. Μετά μου λέει ο Δημήτρης, Αλεξάνδρα, θέλω να πάμε λίγο μέσα στο δωμάτιο να σου δώσω κάτι. Κόβηκαν τα γόνατά μου εκείνη την ώρα και λέω και πηγαίνουμε μέσα και τι μου δίνει. Ένα λούτρινο αλογάκι. Τρελαίνομαι για άλογα. Άλλη νόμιζε θα πάρει πρόταση γάμου. Και εγώ της έκανα ένα λούτρινο. Οπότε λέω, σίγουρα θα με κάνει μέσα στα Χριστούγεννα πρόταση γάμου. Και ήθελε όντως να με κάνει στα Χριστούγεννα πρόταση γάμου. Αλλά του είπε η φίλη μου, να ξέρεις, το περιμένει, οπότε μην το κάνεις τότε. Έρχονται και τα Χριστούγεννα, πάει και τα Χριστούγεννα. Τίποτα. Εντάξει, λέω, άστο. Κάποια στιγμή θα γίνει όταν δεν θα το περιμένω. Κοίτα λοιπόν η πρωτοχρονιά. Ήτανε καραντίνα. 9 η ώρα δεν έκανε να βγει έξω. Και πήγαμε τέλος πάντων στους παππούδες, σου φάγαμε όλα ωραία, όλα καλά. Και μετά άρχισε να μου λέει ότι μετά την πρωτοχρονιά, μόλις αλλάξει ο χρόνος, πηγαίνω στην εκκλησία να ανάψω ένα κεράκι. Και θέλω φέτος να το κάνω μαζί σου. Του λέω, Χριστιανέ μου, πας καλά, θα μας πιάσουν. Και παρακαλώ, πάμε λέει. Αλλιώς θα στεναχωρηθώ άμα δεν πάω μαζί σου. Δεν επιμένω, οκ. Μετά με έκανε να νιώθω άσχημα. Και τέλος πάντων λέω, άντε καλά, άντε πάμε. Και πηγαίνουμε σε μια εκκλησία, ήταν κλειστή και το εκκλησάκι δίπλα ήταν ανοιχτό. Και πηγαίνουμε στο εκκλησάκι, η Αλεξάνδρα φοβισμένη εντωμεταξύ. Ανάβουμε το κεράκι και όπως το ανάβει η Αλεξάνδρα. Εκείνη την ώρα που προσκυνάω την εικόνα, μόλις γυρνάω, βλέπω ένα Δημήτρη γονατισμό εν όλα. Δεν το βλέπω και καλά γιατί δεν είχε εκεί πολύ φως. Το κοιτάω, τι κάνεις εκεί. Θέλεις να με παντρευτείς? Και εγώ λέω, τόσο πλακατζής που είναι, δεν βλέπω κιόλας άμα έχει όντως δαχτυλίδι. Πλάκα μου κάνει ο άνθρωπος. Και τον λέω, πλάκα μου κάνεις τώρα ή όχι? Πες την αλήθεια. Μου κοροϊδεύεις? Και λέει, όχι. Μετά πέταξε τόσο πολύ από τη χαρά μου. Το πιο αστείο ήταν μετά. Να σε βάζει, α, τι ωραία, δείτε. Πρόταση σου έκανα. Ναι. Εκεί μέσα την έκανε την πρόταση. Σ' άρεσε η πρόταση? Εσύ τι λες? Δεν το πιστεύω. Μπορώ να το δω. Λυκούλη μου. Δέχτηκε. Έγινε άντρας μου. Δέχτηκε. Είσαι πανέμορφη. Δεν την ενδιέφερε καν, ούτε αστυνομία. Θα πόνεσαν τα μάγουλά μου να χαμογελάω, ειλικρινά. Πολύ ωραία πρόταση γάμου ήταν. Έκλαψα στο γέλιο να ξέρετε ότι δεν υπήρχε αυτό. Δηλαδή, ποιο φόβο, τίποτα, είχαν εξαφανιστεί όλα. Άσχετο, αλλά τώρα που ο Δημήτρης πάει γυμναστήριο, τα καταφέρνει μόνη σου. Η αλήθεια είναι πως ο ρόλος της μητέρας είναι διαφορετικός από του πατέρα. Χρειάζεται κάπου και η βοήθεια του πατέρα, αλλά άμα μπορείς εσύ, όλα good. Δεν μου είναι δύσκολο. Σας βλέπω, είστε πολύ κοντά στο Θεό, έτσι ήσασταν και πριν γνωριστείτε. Αυτό που απαντήσαμε και νωρίτερα. Ο Δημήτρης ήταν λίγο παραπάνω. Εγώ περίμενα το Δημήτρη να έρθει στη ζωή μου για να μου δώσει αυτό το φως. Όταν γνωριστήκατε, πιστεύετε πως θα μείνετε τόσα χρόνια μαζί? Ναι. Εγώ είχα πει ότι θα σε παντρευτώ σίγουρα. Κατάλαβες αμέσως από το πρώτο ραντεβού ότι ήταν ο άνθρωπός σου ή ο καλύτερος σου φίλος αρχικά? Πώς σου ταυτί τώρα. Ο καλύτερος μου φίλος έγινε μετά. Πρώτα έγινε ο άνθρωπός μου. Από το πρώτο ραντεβού δεν κατάλαβα. Ήμουν σίγουρη ότι ήταν κάτι πάρα πολύ καλό. Όλο εντάξει, δεν ήξερα κιόλας από το πρώτο ραντεβού πώς θα τα πάμε. Πόσο χρονών ήσασταν όταν τα φτιάξατε και πριν, αν είχατε βγει από κάτι πολύ άσχημο? Εντάξει, δεν θα αναφερθώ στα παρελθόν.
αυθεντικά. Όταν κάτι τελειώνει, σίγουρα δεν ήταν και το καλύτερο για σένα. Πόσο χρονών ήσουν? 20 στα 21, κάπου κάτω εκεί. Και εγώ τι ήμουνα? 24. Πάρα πολύ πλάκα. Όταν μιλούσαμε στα μηνύματα πριν βγούμε έξω, με πέταξε ένα τέτοιο. Είμαι 10 χρόνια μεγαλύτερο σου. Λέω, δεν φαίνεται 10 χρόνια μεγαλύτερο μου. Τι λέει αυτό? Αλλά μετά μου είπε την αλήθεια ότι δεν ήταν έτσι. Θεωρείστε ποτέ πρόβλημα τη δημοσιότητα και τη φήμη του Δημήτρη για τις σχέσεις σας? Θα μπορούσε. Ναι, επειδή όμως είμαι έτσι, δεν μου φάνηκε εμένα πρόβλημα αυτό. Ανάλογα πώς χρησιμοποιείς και αυτή τη δημοσιότητα και τι το τύπος λέει. ανθρώπου είσαι. Ποιο πράγμα παρατήρησε ο καθένας τον άλλον αρχικά και του άρεσε? Εγώ αυτό που παρατήρησα και μου άρεσε σε σένα ήταν στο πρώτο ραντεβού με τον πνευματικό, μου άρεσε υπερβολικά πολύ. Δεν το περίμενα αυτό από σένα. Γενικότερα από κάποιον άντρα. Και το ότι με έκανε να ανοιχτώ. Δηλαδή ένιωθα πάρα πολύ οικία μαζί σου. Σαν να σε ήξερα. Εμένα αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση ήταν ότι όταν τη είχα στείλει μήνυμα 2 η ώρα το βράδυ που γυρνούσα με ένα φίλο μου, εγώ έβγαινα μόνιμα βόλτες. Περπατούσαμε ώρες. Και το είχα πολύ normal. Εκείνο το βράδυ θα γυρνούσα αυτό το φίλο μου σπίτι του και στείλα μήνυμα στην Αλεξάνδρα. Πριν βγούμε ήταν αυτό. Πριν βγούμε το πρώτο ραντεβού. Λέω θα γυρίσω στο φίλο μου σπίτι του. Θες να έρθεις να γυρίσουμε να κάνουμε βόλτα? Εννοείται κοιμότανε. Σαν φυσιολογικό άνθρωπο 2-3 η ώρα το βράδυ. Ναι, για μένα ήταν πολύ normal. Και το βλέπει την επόμενη μέρα το πρωί και μου λέει: πρώτον, λέει κοιμόμουν. Και δεύτερον, τι σε κάνει να νομίζω ότι θα ερχόμουν, λέει, μαζί σου τέτοια ώρα. Μα μου Και αυτή το πήρε τώρα, σου λέει τέτοια ώρα, ποιο πάει για βόλτα. Ενώ είχα τόσο χαρή που τον γνώρισα και μου άρεσαν αυτά που με έστελνε. Μόλις βλέπω αυτό, λέω γιατί με απογοητεύει έτσι. Γιατί σκέφτηκα ότι εντάξει, με θέλει βραδιάτικα, ποιο ξέρει γιατί. Και εγώ το διόρθωσα και όχι, λέω αλήθεια, να βόλτες πηγαίνω μέχρι το βράδυ. Τέλος πάντων, και κάπως τόσο, αλλά το ότι μου μίλησε έτσι, το ότι δεν το δεχόταν, μου άρεσε πάρα πολύ. Τον DK τον έχει ερωτευτεί και από το parkour, παίζει ρόλο και αυτό? Όχι. Ήταν cool αυτό που έκανε, αλλά δεν ήταν αυτό που με κέντρισε. Και όταν είχαμε βρεθεί πρώτη φορά, ούτε καν θυμόμουν ότι έκανε parkour. Αν έχουμε τσακωθεί ποτέ. Ποτέ. Εννοείται, τσακωνόμαστε πάρα πολύ συχνά. Μετά καταλαβαίνω ότι έχω δίκιο και σταματάει. Ναι, αγάπη μου, ναι. Μπορεί στην αρχή να έχουμε λίγο εγωισμό, όμω μετά περνάει, μπορεί λίγη ώρα. Γιατί εμένα δεν μου αρέσει να τα κρατάω πολύ ώρα. Παραδεχόμαστε ότι άμα εγώ ήμουν λάθος, θα πω εγώ ήμουν λάθος. Άμα ο Δημήτρης ήταν λάθος, αυτό θα πει ότι ήταν λάθος. Θα τσακώνεσαι με τον άνθρωπο όσο είναι το μόνο σίγουρο. Το θέμα είναι πώς τα βρίσκεις. Ποτέ δεν απαντήσαμε σχετικά με αυτά εδώ που κρατάμε που έπαιξε ρόλο. Α, ναι, στο πρώτο μας ραντεβού. Θα βγαίναμε. Ήταν για να βγούμε να πλακωθούμε. Γιατί εμένα μου αρέσει η Disney και το Δημήτρη τα άνιμε. Το πρόβλημα ήταν ότι στην Αλεξάνδρα δεν άρεσαν τα άνιμε. Άσχετα. Οπότε μου λέει ο Δημήτρης θα βγούμε έξω να πλακωθούμε. Το λέω οκ, να βγούμε να πλακωθούμε. Γιατί όχι. Πλακωθήκαμε. Ξεκίνησε εγώ τα. Και εγώ τη φίλησα. Και με φίλησε. Στην ουσία τα άνιμε ήταν ο λόγος, ας πούμε, για να βγούμε. Βρήκα κάτι το οποίο είχαμε αντίθετο, ξέρω εγώ. Καλά, πώς γίνεται, δεν βλέπεις Pokémon? Ναι, όχι. Τέλος πάντων. Ποιος είπε πρώτα σ' αγαπώ? Δεν θυμάμαι, εγώ είπα. Ναι. Εγώ είπα. Δεν θυμάμαι τι λέει αυτό. Στο δημαρχείο ήτανε. Καλά, δεν θυμάσαι. Όχι, ήταν κάτω από το σπίτι μου μέσα στο αυτοκίνητο. Πες ένα όνειρο που είχατε όταν ξεκίνησε η σχέση σας που πραγματοποιήθηκε. Ότι παντρευτήκαμε. Πάμε. Δεύτερο, ότι κάναμε παιδί. Πώς ένιωσες όταν κάνατε το παιδάκι σας? Ήταν το πιο όμορφο συναίσθημα που έχω νιώσει στη ζωή μου. Γιατί από δύο ανθρώπους που αγαπιούνται βγήκε ένα μικρούτσικο. Άντε, γεια. Περίμενε! Λοιπόν, αρχικά θέλω να πω ότι ό,τι ιδέα έχετε για βίντεο θέλω να το γράψετε από κάτω στα σχόλια. Γιατί πρέπει να κάνω διάφορα βίντεο και θέλω να μου πείτε τι σας αρέσει να βλέπετε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, subscribe, comment, follow social media, Instagram και TikTok και τον δύο αυτή τη φορά. Δεν με έσπασε πολύ τα νεύρα. Και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Ήμουν σίγουρη! Τα φάκο πόφ μου! Καλά να πάθει.